εντολέα σας κατά ποιου έχει υποβάλει η μήνυση και γιατί? Να δείτε, υπάρχουν δύο θέματα. Το πρώτο της παιδί, το αδερφάκι της Ειρήνης, όταν απεβίωσε, έχει σχηματιστεί μια δικογραφία το 2014. Αυτή η δικογραφία είναι στο αρχείο. Οπότε εμείς επ' αυτού έχουμε την υποχρέωση από την εντολέα μας να ζητήσουμε την ανάσυρση από το αρχείο και να ζητήσουμε ταυτόχρονα να συσχετιστεί με τις άλλες δικογραφίες για να διαπιστωθεί εάν είναι εγκληματική ενέργεια ή όχι. Η ίδια την καταμεινεί και την καταγγέλει ότι πράγματι αυτή είναι που μου σκότωσε το παιδί και το έχει πει δημόσια στην τηλεόραση. Οπότε εμείς έχουμε πλέον ξεκάθαρη και τοποθετημένη και αποκρισταλωμένη σχέση απέναντί της. Άρα αφορά η μήνυση το αδερφάκι της Ειρήνης. Αυτή που κατηγορεί εδώ και μέρες η μητέρα ότι έχει σκοτώσει το αδερφάκι της. Ναι. Υπάρχει τεχνικό ζήτημα, αν το θέλετε νομικά να σας το θέσω, επειδή υπάρχει δικογραφία, αλλά αυτό θα γίνει, δεν αφορά το τεχνικό κομμάτι πώς θα γίνει. Έχουμε λάβει εντολή να κινηθούμε εναντίον της. Τώρα, κύριε Σιτέρη, τις τελευταίες μέρες ακούγονται διάφορα για την επιλογή της μητέρας της Ειρήνης να τα πει όλα αυτά μέσω των εκπομπών και μέσω των καναλιών. Και όπως καταλαβαίνετε, σε μια ιδανική οικογενειακή σχέση θα μας έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση μια μητέρα να βάλετε δημοσίως κατά της κόρης της και να λέει μάλιστα δημόσια ότι αυτή είναι η δολοφόνος. Ο λόγος είναι ότι όταν το παιδάκι της απεβίωσε, δεν πήγε ποτέ κανένας να τη ρωτήσει τι συνέβη. Έλαβε μια ιατροδικαστική στα χέρια της, η οποία έλεγε ότι έφυγε από παθολογικά αίτια. Δεν είχε κάποιο λόγο να αμφισβητήσει τους γιατρούς, τους ιατροδικαστές ή τις αρχές εν γέννη. Ναι, έχει πει όμως ότι είχε την υπόνοια στο μυαλό της. Έτσι μας είπε τουλάχιστον. Γιατί δεν πήγε στις αρχές να πει, παιδιά, ότι το παιδί σου σκότωσε το άλλο παιδί είναι... το αποτέλεσμα της νεκροψίας, αλλά... Εγώ θέλω να καταλάβετε λίγο τη σχέση. Είναι μια μητέρα η οποία έχει υπόνοια ότι το ένα της το παιδί σκοτώθηκε το άλλο της το παιδί. Δεν είναι κάτι ξεκάθαρο μέσα της. Σιγά σιγά αυτό γιγαντώνεται όταν διαπιστώνει και βγαίνει στην τηλεόραση και υπάρχει θάνατος το 20, το 21, το 22, το 23, το 24. Δηλαδή δεν μπορώ προσωπικά, και εσείς φαντάζομαι, δεν μπορώ να του δώσουμε μομφή γιατί δεν το κατήγγειλες. Όταν μάλιστα η ίδια λέει ότι ποτέ δεν ήρθε κάποιος από την αστυνομία ή κάποιος γιατρός να με ρωτήσει τι έγινε. Μήπως ήταν κάτι άλλο, μήπως ήταν κάτι διαφορετικό. Νομίζω ότι επ' αυτού δεν νομίζω ότι μπορούμε να της αποδώσουμε μομφή. Μα δεν θα μπορούσε να πάει κάποιος άλλος να τη ρωτήσει όταν είναι παθολογικά στην νεκροψία. Η ίδια, αφού έχει την υπόνοια, θα έπρεπε να πάει η ίδια. Δηλαδή δεν μπορεί να πάει αστυνομικός να της πει. Έχετε κάποια Βλέπω υποψία? ότι είναι παθολογικά τα αίτια, αλλά μήπως έχετε υποψία. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι τόσο εύκολο να πας στην αστυνομία και να πεις: έχω υποψία ότι το ένα μου το παιδί ενδεχομένως να σκότωσε το άλλο μου το παιδί. Δεν είναι και εύκολο όμως να βγεις ούτε μετά από 10 χρόνια και να το λες δημόσια αυτό το πράγμα. Όχι. Οι υποψίες ενισχύονται από άλλα στοιχεία τα οποία τώρα είναι αποξαλωμένα. Με όλα αυτά δηλαδή λέτε που έχουν δει το φως δημοσιότητας και αφορούν στην Ειρήνη, ότι ξεκαθάρισε η άποψη της ίδιας της μητέρας ότι η Ειρήνη είναι η γυναίκα που στέρισε τη ζωή του στο αδερφάκι της. Αυτό λέτε. Μα όταν βγαίνει και λέει ότι εγώ σε χτύπαγα προκειμένου να μην γεννήσεις το παιδί που κυοφορείς, ομολογεί δηλαδή έγκλημα στην τηλεόραση, το οποίο δεν έχει παραγραφεί. Τι άλλο να πιστέψουμε? Η σχέση των δύο γυναικών, κυρία Σιδέρη, ποια ήταν από πάντα? Ήταν η σχέση μητέρας-κόρης, η στοργική, η αγαπημένη, η αγκαλιά, η ασφάλεια, η στοργή που δίνει μια μητέρα στο παιδί της? Δεν γνωρίζω να έχει καταγγελθεί κάτι άλλο διαφορετικό. Ξέρω ότι η πρόνοια είχε ελεγχθεί η οικογένεια λόγω κάποιων παραβατικών συμπεριφορών και τα είχαν βρει όλα σε σπάκι ορθά. Οπότε δεν υπάρχει κάτι να διελευκάνουμε από αυτού. Ήταν μια κανονική οικογένεια. Παραβατικές συμπεριφορές όταν λέτε από ποιον μέσα στο σπίτι, από? Δεν έχει σημασία αυτό. Έχει σημασία το ότι είχε ελεγχθεί η οικογένεια από την πρόνοια και ήταν όλα μια χαρά. Αλλά έχουμε δει και πολλές περιπτώσεις που έχουν ελεγχθεί οικογένειες και δεν είναι όλα καλά. Στο χαμόγελο, σε ανακοίνωση που είχε βγάλει και είπε ότι δεν ήταν όλα μια χαρά. Θέλω να σας πω ότι δεν ήταν μια οικογένεια στην οποία είχε αφαιρεθεί η επιμέλεια. Δεν είχαν φτάσει σε αυτό το σημείο. Δεν είχαν φτάσει σε αυτό το σημείο, είχαν άλλα προβλήματα. Ναι, αλλά μέχρι να φτάσει σε αυτό το ακραίο σημείο υπάρχουν και άλλα στάδια που μπορεί να είναι και πάλι.